Θέλω να σας πω κάτι. Κάτι σημαντικό. Είναι κάτι που δεν είναι χειροπιαστό, αλλά επηρεάζει έντονα τη ζωή μας. Βρίσκεται παντού γύρω μας. Κι όμως συχνά δεν το προσέχουμε αρκετά. Παρά μόνο όταν χαθεί. Όταν είναι πια πολύ αργά. Είναι ένα μοναδικό μέρος. Ένα μέρος όπου είμαστε ευπρόσδεκτοι όλοι, ανεξάρτητα από την ομάδα που υποστηρίζουμε ή τα ρούχα που φοράμε. Ένα μέρος όπου μπορούμε να μιλάμε ελεύθερα, χωρίς να πηγαίνουμε φυλακή. Ένα μέρος όπου δεν πεθαίνουμε για μια σήμαντη αιτία. Ένα μέρος όπου το μέλλον δεν βρίσκεται στα χέρια ενός. Όπου μπορούμε να φιλάμε όποιον θέλουμε. Όπου νιώθουμε ασφάλεια και φροντίζουμε ο ένας τον άλλον. Ένα μέρος όπου θα ήθελα να ζήσουν και τα παιδιά μας. Ένα μέρος όπου είμαστε ενωμένοι ενάντια στις αντιξότητες και αποφασίζουμε μαζί για το μέλλον μας. Είναι ένα ανεκτήμητο μέρος που ονομάζεται δημοκρατία. Μαζί μπορούμε να τη διατηρήσουμε ισχυρή. Ελάτε στο μαζί.eu για τη δημοκρατία.